Okay, guys. This is the beautiful table after the christening. This is ο νουνός και η νουνά. Τη θίτσα σας την ξέρετε όλοι σας. Το θείο το Γιάννη το ξέρετε. Για τα παιδιά μιλάω τώρα. Είναι ο Γιαννάκης. Ο Γιαννάκης είναι εδώ. Από εκεί οι υπόλοιποι. Εδώ στο τραπέζι είναι ο πάτερ. Αλλά τώρα δεν είναι ντυμένος παπάς. Είναι απλός άνθρωπος όπως και εμείς. Λοιπόν, αλλά τον ασπαζόμαστε. So anyway. Εδώ είναι. This is Χρήστος εδώ. Αθηνά εν Βούλα. Εκεί ο πατέρας της γυναίκας του Ανδρέα. Εδώ είναι τα φαγητάκια μας. Είναι η Αλεξάνδρα, η αδερφή της Μάρθας. Όχι η Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα και άλλη Αλεξάνδρα. Έχω και εγώ κόλλη Αλεξάνδρα. Ασφαλώς. Και Αλέξανδρο έχω. Ω, Νεκτάριος. Γεια σου Νεκτάριε. Γεια σου Νεκτάριε. Λοιπόν, πάρουμε λίγο τα φαγητά τα ωραία τώρα εδώ. Ποτά εδώ έρχονται. Εγώ πίνω τσίπουρο βέβαια. Να το χορτάσω. Ο θείος ο Γιάννης Μπυρίτσα. Τα κρεατάκια μας τα ωραία εδώ. Κοίταξε εδώ και μερικά να κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Οι Έλληνες δεν νηστεύουν όπως το ξέρετε όλοι. Λοιπόν, κάντε κουμάντο. Το τσιπουράκι του μπαμπά. Λοιπόν, άντε, γεια σας, θα τα πούμε αργότερα. Γεια σας.